Το φακέλωμα του προγράμματος του Sunny Festival, μια φοβερή ιστορία. Ήταν για μας ένα μεγάλο ζόρι, γιατί μιλάμε ότι στέλναμε το πρόγραμμα σχεδόν σε 5.000 παραλήπτες. Οπότε έπρεπε όλα τα προγράμματα, οι ντάνες των χιλιάδων προγραμμάτων να μπουν ένα-ένα σε φάκελο, να κολληθεί ετικέτα, να χωριστούν με ταχυδρομικούς κώδικες όπως τα ήθελαν τα ταχυδρομεία τότε, ώστε να πάρουμε και μια καλύτερη τιμή, γιατί τα έξοδα τα ταχυδρομικά ήταν τεράστια. Και όλο αυτό από τη μία μεριά ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο ζόρι και αρχικά νομίζαμε ότι είναι αγκαρία, αλλά στην πορεία εξελίσσονταν πάντα σε ένα φοβερό και τρελό πάρτι, διότι καθόμασταν πέρα από το 8ωρο, άλλες τόσες ώρες μες το βράδυ, με πίτσες, με μπύρες, όλοι μαζί με μουσική και φτιάχναμε το γνωστό που έλεγε η Αργυρό πάντα, η ανθρώπινη αλυσίδα of the sunny people.